Είμαστε εδώ με τον κύριο Πάντο, ο οποίος διατηρεί αυτό το κατάστημα που βλέπουμε εδώ πέρα. Τελικά τι προτιμάνε? Στην πλατεία Κολονακίου, πάρα πολύ σωστά. Τελικά τι προτιμάει ο κόσμος, σουβλάκι ή ερωτική επαφή άραγε? Είναι δεδομένο ότι μετά το σουφλάκι είναι το καλύτερο χάπι, μετά το σουβλάκι, να πάμε στην ερωτική επαφή. Σουβλάκι χωρίς σεξ δεν γίνεται. Πιστεύετε δηλαδή ότι το σουβλάκι είναι νέο αφροδισιακό είδος φαγητού? Όλα τα άλλα τα έχουν δοκιμάσει εδώ ο κόσμος. Άρα η μόνη λύση είναι το σουβλάκι. Και είναι και το πιο πετυχημένο. Αφήστε το σουβλάκι και πιάστε το καμάκι. Αφήστε στρίδια, μύδια, οτιδήποτε θαλασσινό. Όλα αυτά είναι όλα ψεύτικα. Δεν έχουν αποδώσει. Η κρίση τους έχει βαρέσει όλους στο κεφάλι και ο λαός θέλει σουβλάκι και μετά σεξ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, είμαστε εδώ με τον κύριο Κουτσούκο και θα μας πει τη θέση του σχετικά με την οικονομική κρίση εν γέννη και τελικά η οικονομική κρίση επηρεάζει τον τομέα του σεξ. Για πείτε μας, κύριε Κουτσούκο. Ναι, πιστεύω ότι δεν υπάρχει πραγματική οικονομική κρίση. Τα λεφτά τα έχουν οι τραπεζίτες και τα 600 δις είναι στην Ελβετία, όπως όλοι γνωρίζουμε. Βέβαια, επειδή έχει δημιουργηθεί μια εθνική κατάπτωση σκοπίμως για να καλυφθεί η κομπίνα που γίνεται με τις μίζες, έχει επηρεάσει την πλειοψηφία των Ελλήνων και στο ΣΕΚ και τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Γι' αυτό να γνωρίζετε, δεν υπάρχει πραγματική οικονομική κρίση. Είναι ένα στημένο παιχνίδι της μίζας και της απάτης. Τα λεφτά τα έχουν τραπεζίτες και οι άνθρωποι που κατοικούν στα βόρεια προάστια. Άμα κατασχεθεί το 30% της περιουσίας αυτών των ατόμων, αυτομάτως βγαίνουμε από την κρίση και αυτομάτως δεν υπάρχει πρόβλημα. Όσο για την τομέα του σεξ, προσπαθήστε, δεν υπάρχει κρίση. Θέλω να μου δώσετε εναλλακτικές λύσεις για τη στιτική δυσλειτουργία των ανδρών. Ναι, αλλά δεν είμαι ειδικός ιατρός, αλλά θα μπορούσαν να σκέφτονται, να δουν ένα έργο, να πάνε ένα ταξίδι, να πιούν ένα ποτό, να χορεύουν, έξω καρδιά που λέμε. Πιστεύετε ότι οι άντρες στις μέρες μας δυσκολεύονται να πλησιάσουν και να προσεγγίσουν τις γυναίκες? Ναι, δυσκολεύονται, αλλά υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχουν πολλοί άντρες, πρώτον. Και δεύτερον, οι γυναίκες έχουν βάλει πολύ ψηλό το στόχο. Δηλαδή πιστεύουν ότι είναι κάτι σαν πριγκίπισσες, κάτι υπεράνω, ας πούμε. Άρα τελικά εμείς φέρουμε ευθύνη για αυτό που έχει συμβεί, σύμφωνα με το δικό σας κριτήριο και το δικό σας νου. Ναι, έτσι είναι. Ο άντρας δίθεν κυνηγάει, αλλά η γυναίκα ουσιαστικά είναι αυτή που επιλέγει. Αυτό είναι γνωστό. Άρα τι λέμε στις φίλες μας, να είναι λιγότερο να είναι εκλεκτικές μάλλον, αλλά με χαμηλότερα standards? Όχι, να είναι εκλεκτικές, αλλά στο ποδόσφαιρο μετράει τον γκολ. Τι να το κάνεις να βλέπεις το μάτσα αν δεν υπάρχει γκολ? Ήταν ο κύριος Αναστάσιος Κουτσούκος για όλα εμάς τα κορίτσια του μεσημέρι με χαμόγελο στο Κόντρα Channel. Χρειαζόμαστε το χαμόγελο λόγω της εθνικής μελαγχολίας που σκοπίμως μας έχουν δημιουργήσει, ενώ δεν υπάρχει ουσιαστικό πρόβλημα. Δεν υπάρχει ουσιαστική κρίση, είναι τεχνικό κατασκεύασμα. Αυτό να θυμάστε πάντα. Βγείτε έξω, διασκεδάστε, δεν πρόκειται ούτε να φτωχύνουμε, ούτε να καταστροφούμε, ούτε το 2012, ούτε το 2015, το 2020. Απλά μας θέλουν έτσι καταπιεσμένους, μίζερους, γιατί έτσι νομίζουν ότι δεν μπορούν να μας ελέγξουν. Αλλά ο Έλληνας δεν ελέγχεται, έχει πολλές εξόδου διαφυγής, είναι γνωστό από την αρχαιότητα.